αυτόν εδώ το χώρο κάποτε το 1843 δόθηκε το πρώτο δημοκρατικό σύνταγμα της Ελλάδος και ο στρατηγός Μακρυγιάννης, ο πρωταγωνιστής αυτής της υπόθεσης, διηγείται «Πιάνω και φτιάνω τη σημαία και γράφω Εθνική Συνέλευση, Σύνταγμα, λέγω εις το όνομα του Θεού και της Βασιλείας Του σηκώνεται η σημαία της πατρίδος». Και αυτή η πλατεία είναι ο πιο κατάλληλος χώρος για να ακουστεί και σήμερα η φωνή του πιστού λαού, για να πέσουν τα τείχη της προκατάληψης, για να εγκαταλειφθούν τακτικές εσφαλμένες, για να έλθει η ειρήνη και η ευλογία του Θεού στην ευλογημένη πατρίδα μας. Και ο πιστός λαός του Θεού άκουσε τη φωνή της μάνας του Εκκλησίας και ήλθε εδώ και δίνει σήμερα μια συγκλονιστική μαρτυρία. Πιο πολύ όμως και από το πλήθος μας συνεπέρνει το σθένος, η διάβγεια, η λάμψη και η χαρά στα βλέμματά σας. Μας φωτίζει των ματιών σας το φως και καθώς το φως της ημέρας ρίχνει πάνω σας τις ηλιακτίδες του, τα πρόσωπά σας παίρνουν μια γλυκιά όψη πραότητος και καλοσύνης. Σας ρωτώ, έχει αυτή η παλαϊκή κοσμοσυρωή καμία σχέση με τις πολιτικές συγκεντρώσεις? Ήλθε κανένας από σας κρύβοντας μέσα του μίσος για τον αντίπαλό του? Όλοι θαύμασαν στη Θεσσαλονίκη το ήθος σας, τη γλυκύτητά σας, την ομορφιά σας, και εδώ στην Αθήνα το ίδιο συμβαίνει. Δεν ήλθατε παρακινούμενοι μόνο από το πείρωμα της καρδιάς σας? Δεν ανήκετε εσείς σε όλα τα κόμματα? Δεν αφήσατε στο σπίτι σας τις κομματικές σας διαφορές και διαφωνίες? Δεν είμαστε εδώ τώρα ενωμένοι όλοι εν Χριστώ? Η Εκκλησία ανοίγει την αγκαλιά της και κρύβει μέσα στους κόλπους της όλους τους ανθρώπους. Πού βλέπουν λοιπόν ομοιότητες αυτής της επιβλητικής λαοσύναξης με τις πολιτικές συγκεντρώσεις? Θεοπροστάτευτε λαέ, μη νιώθεις προδομένος στα ιερά σου πιστεύματα. Η ιεραρχία της Εκκλησίας είναι όλοι εδώ ενωμένοι κάτω από τη σημαία του Σταυρού. Μην κάμπτετε το αγωνιστικό και χριστιανικό φρόνημά σας επειδή βλέπετε να σας συρρωνεύονται και να σας λιδωρούν κάποιοι επαγγελματίες της παραπληροφόρησης. Είναι εδώ
μαζί σας και οι πνευματικοί σας, οι άμεσοι πνευματικοί σας πατέρες, οι ιερείς μας, οι τίμοι, οι αγωνιστές κληρικοί, που με το σταυρό και με την προσευχή βαδίζουν μπροστά από σας. Ξέρω ότι τους σέβεστε και τους αγαπάτε. Δεν υπάρχει στη χώρα μας διάσταση ανάμεσα σε κλήρο και σε λαό. Μην έχετε την αίσθηση του περιφρονημένου, του αποθυμένου στο περιθώριο. Αυτό επιδιώκουν να μας επιβάλλουν οι διασώτες της εκοσμίκευσης και της άρνησης. Σεις αντίθετα είμαστε όλοι οι μεγάλοι, οι περίσσεμνοι, οι σοβαροί, οι σόφρον, οι ευγενικοί, οι χαμηλών τόνων παρεμβολή του λαού, που σκορπίζει το δέος σε εκείνους που τον αγνόησαν και απεφάσισαν ενάντια στη θέλησή του. Κάθε μέρα το ποτάμι μεγαλώνει, καθώς χιλιάδες, εκατομμύρια ριάκια το εμπλουτίζουν. Είναι οι χριστιανοί αυτού του τόπου που τώρα αποδεικνύουν ότι μπορούν, όταν το απαιτήσει η περίσταση, να διεκδικούν με ένθεο ζήλο το δικαίωμα στην ιδιοπροσωπία τους, όπως αυτή προέρχεται μέσα από την ιστορία μας. Ο κόσμος αυτός δεν θέλει να αλωτριωθεί η παράδοσή του και να αλλοιωθεί στο βωμό της οποιασδήποτε επιδίωξης. Έχουμε κατ' επανάληψη διακηρύξει ότι είμαστε σε μόνιμο ευρωπαϊκό προσανατολισμό. Η Εκκλησία βοήθησε με όλες τις δυνάμεις της όλους τους πρωθυπουργούς αυτής της χώρας, από τον αείδημο Κωνσταντίνο Καραμανλή, από τον κύριο Γεώργιο Ράλη, από τον αείμνηστο Ανδρέα Παπανδρέου, από τον κύριο Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, μέχρι και το σημερινό αξιότιμο Πρωθυπουργό της Ελλάδος. Όχι, όχι, δεν επιτρέπονται αυτές οι αποδοκιμασίες. Ο Πρωθυπουργός είναι Πρωθυπουργός, είναι θεσμός εις το κράτος και το αξίωμά του είμαστε υποχρεωμένοι να το σεβαστούμε όλοι. Μέχρι και τον Κωνσταντίνο Σιμίτη εμείς τον υποστηρίξαμε στον ευρωπαϊκό προσανατολισμό της χώρας. Γι' αυτό και η Εκκλησία συνομολογεί στα περισσότερα οικονομικά και αναπτυξιακά μεγέθη της παγκοσμιοποίησης και ιδίως εκείνα που περιέχουν τη φροντίδα για τον άνθρωπο και την κοινωνική δικαιοσύνη. Και γι' αυτό η Εκκλησία μας χαιρέτησε με ειλικρίνεια και απίφθινε τα συγχαρητήριά της στην κυβέρνηση και στον Πρωθυπουργό για τη χθεσινή ένταξη της Ελλάδος στην οικονομική νομισματική ενότητα. Αλλά δεν αποδέχεται η Εκκλησία μας το πολιτισμικό μέρος της παγκοσμιοποίησης, που αποβλέπει στην ομογενοποίηση των λαών, στην ισοπαίδωση των παραδόσεων, στην εκπόρθηση των ιδιαιτεροτήτων κάθε λαού, ώστε να επικρατήσει ένα και μοναδικό μοντέλο ζωής με ανθρώπους
κλωνοποιημένους και απαρνητές της ιστορίας τους. Η απάντηση της Εκκλησίας στην παγκοσμιοποίηση δεν είναι μόνο η άμυνα για την εθνική μας ταυτότητα. Είναι κυρίως η πρόταση της οικουμενικότητας και καθολικότητας της Εκκλησίας στο πνευματικό επίπεδο. Όποιος νομίζει ότι γίνεται Ευρωπαίος μέσα από την ομοιομορφία και από την ισοπαίδωση, πρέπει να γνωρίζει ότι είναι καταδικασμένος να είναι Ευρωπαίος δεύτερης κατηγορίας. Φτωχός συγγενής της Ευρώπης και κακέκτυπο σύγχρονου Ευρωπαίου πολίτη. Γιατί οι ευρωπαϊκοί λαοί δεν έχουν το σύμπλεγμα της κατωτερότητος για την πολιτιστική, για τη θρησκευτική και για την εθνική τους ταυτότητα, όπως έχουν δυστυχώς μερικοί από τους δικούς μας ευρωπαϊστές. Δεν ανεχόμαστε να γίνουμε απλοί καταναλωτές αγαθών και η κοινωνία μας να γίνει μια απέραντη αγορά ή ένα απέραντο χρηματιστήριο. Και αυτό δεν θα γίνει όσο η Εκκλησία μας εδώ στη μεγάλη πατρίδα μας, μαζί με τις υγιείς πνευματικές δυνάμεις του τόπου, συνεχίσουν να αναπτύσσουν την ευεργετική τους επιρροή στο λαό και να τον προφυλάσσουν από κακοτοπιές και ολισθήματα. Σε αυτό τον τόπο η Ορθοδοξία επί 2.000 χρόνια τώρα είναι η βαθύτερη πηγή από όπου αναδύονται όλες μαζί οι ακριβές σημασίες της ζωής μας, αλλά και η πλουσιότερη αφετηρία από όπου ξεδιπλώνονται οι ένσαρκες, οι σαγηνευτικότερες πτυχώσεις της ζωής μας. Ο στρατηγός Μακρυγιάννης θεωρεί την Ορθοδοξία μας θεμέλιο λίθο της εθνικής και της πνευματικής μας υποστάσεως. Αν σηκώσουν την πίστη, έγραφε, ξένοι και γεδικοί μας, χάνεται το έθνος. Λαοί και έθνη που παραμερίζουν τη θρησκεία τους καταντούν περίγελος διεθνώς. Πάλι γράφει ο Μακρυγιάννης, όταν οι άνθρωποι εγκαταλείψουν το Θεό, τότε γίνονται παιδιά του διαβόλου και καταβασανίζουν την ανθρωπότη και χάνουν τη δικαιοσύνη, τη θέληση της παντοδυναμίας του και της βασιλείας του και τρώνε αυτήνοι και οι οπαδοί τους ζωντανούς ανθρώπους. Εμείς λοιπόν, εμείς θέλουμε και την πρόοδο και την παράδοση, γιατί πιστεύουμε ότι η πρόοδος είναι απαραίτητη για την ευημερία του λαού μας, αλλά και η παράδοσή μας είναι τζιβαϊρικών πολυτίμητων. Ως Εκκλησία λοιπόν επικροτούμε την Ευρώπη των λαών και των πολιτισμών, αλλά και την Ευρώπη του σεβασμού στην παράδοση και στην ιστορία κάθε λαού και έθνους. Αναρωτιέμαι και ρωτάω, ποιοι είναι αυτοί που θέλουν να διχάσουν το λαό και την κοινωνία
και να τον διαχωρίσουν ανάμεσα σε πολίτες του προοδευτικού δήθεν κράτους και της οπισθοδρομικής δήθεν εκκλησίας? Τι εξυπηρετεί αυτή η τεχνητή ρήξη της συνοχής του έθνους και της κοινωνίας, για την οποία μάλιστα κάποιοι δηλώνουν ικανοποιημένοι ή και υπερήφανοι? Ποιοι είναι αυτοί που θέλουν, λένε, να μετρήσουν τις καθαρές δυνάμεις της προόδου, όπου για αυτούς πρόοδος είναι η αποκοπή από την παράδοση, την ιστορία και την ποικιλομορφία? Φοβούμαι πως κάποιοι που εμφανίζονται σήμερα ως αντίπαλοι της Εκκλησίας βρήκαν την ευκαιρία να παίξουν πολιτικό ρόλο, παρότι ποτέ ο λαός δεν τους ανέθεσε τέτοιους ρόλους, και χρησιμοποιούν ως πρόσχημα το θέμα των ταυτοτήτων. Είναι όμως αυτό δημοκρατικά δεοντολογικό? Και άλλοι πάλι προσδοκούν προσωπικά ωφέλη, την ανάδειξή τους σε θόκους, σε θέσεις που περιμένουν να πάρουν ως αμοιβή τους την απάρνηση των αρχών τους. Φοβούμαι ότι κάποιοι βρήκαν τώρα την ευκαιρία να καλύψουν το ιδεολογικό τους κενό και με αφορμή το θέμα των ταυτοτήτων κατασκευάζουν έναν αντίπαλο στο πρόσωπο της Εκκλησίας. Αναρωτιέμαι όμως, αδελφοί μου, τι σημαίνει στις ημέρες μας προοδευτικότητα? Σημαίνει άρνηση του διαλόγου? Σημαίνει αυταρχική και χωρίς συζήτηση επιβολή αποφάσεων? Σημαίνει άρνηση της πολυφωνίας? Σημαίνει ισοπαίδωση των ευαισθησιών, έστω και αν αυτές κρίνονται από μερικούς λανθασμένες? Σήμερα που οι συνθήκες επιβάλλουν την ενίσχυση της εθνικής συνείδησης του λαού μας μπροστά στο χαλασμό που έρχεται, ο λαός αντιλαμβάνεται τα συμβαίνοντα και με μια θαυμαστή διαίσθηση στρέφεται εναγώνια προς την Εκκλησία ως προς την κυβωτό της σωτηρίας. Εμείς βροντοφωνάζουμε και πάλι τον ευρωπαϊκό προσανατολισμό της Εκκλησίας μας, αλλά και την προσήλωσή μας στο τυραγνισμένο γένος μας. Έτσι, αποδεχόμεθα μεν την Ευρώπη, λατρεύουμε όμως την Ελλάδα. Γι' αυτό λέμε ναι στην Ευρώπη, αλλά 2 φορές ναι στην Ελλάδα. Κάθε πολίτης αυτού του τόπου σημαίνει Ορθοδοξία. 2.000 χρόνια τώρα το σημαίνει αυτό. Και ποια δύναμη έχει το ανάστημα να το αμφισβητήσει αυτό σήμερα? Κάθε πολίτης αυτού του τόπου αναγνωρίζει ότι έχει χρέος μαζί με όλους να διαφυλάξει παράλληλα με τον ευρωπαϊκό και τον παραδοσιακό χαρακτήρα της χώρας μας, για να παραδώσουμε στα παιδιά μας μια Ελλάδα σύγχρονη, σεβαστή,
αξιοπρεπή και ανεπτυγμένη, αλλά ταυτόχρονα και μια Ελλάδα πνευματική, παραδοσιακή και χριστιανική. Πρέπει όλοι να καταλάβουν κάποτε ότι η Εκκλησία είναι κοινότητα ψυχών και σωμάτων και πως όλες οι ηθικές αξίες του σημερινού μας πολιτισμού προέρχονται από την ευλογημένη συνάντηση του ελληνικού πνεύματος με το χριστιανισμό. Γι' αυτό και τα στοιχεία του πολιτισμού μας δεν είναι αναθεωρητέα. Οι μορφές της παράδοσης αλλάζουν, αλλά η ουσία της παραμένει ακενοτόμητη. Με πόνο και έκπληξη ακούμε αυτές τις ημέρες ορισμένους πολιτικούς και δημοσιογράφους να συγχέουν, χωρίς επίγνωση ελπίζουμε αυτών που λένε, να συγχέουν τον ορθολογισμό με τη μονοδιάστατη και ανιστόρητη σκέψη, να συγχέουν το κοσμικό κράτος με την άρνηση του πλουραλισμού και του δικαιώματος στη διαφωνία, να συγχέουν τα κηρύγματα του διαφωτισμού με την υποβάθμιση και το διασυρμό της παράδοσης και της αυτοσυνειδησίας του έθνους. Με θλίψη επίσης βλέπουμε την ευκολία με την οποία ορισμένοι διολυσθαίνουν σε απόψεις βαθύτατα αντιδημοκρατικές. Στην αυγή του 21ου αιώνα υπάρχουν στη χώρα μας κάποιοι πολιτικοί επιστήμονες και σχολιαστές που ισχυρίζονται ότι τα συνταγματικά δικαιώματα δεν ισχύουν για εκείνους που διαφωνούν με μια κυβερνητική πρωτοβουλία, που ισχυρίζονται ότι η Εκκλησία δεν μπορεί να ασκήσει το συνταγματικό δικαίωμα του συνέρχεστε, ότι η Εκκλησία δεν διαθέτει το δικαίωμα στην ελευθερία της γνώμης και του λόγου. Έφτασαν μάλιστα κάποιοι να μας απειλήσουν, να απειλήσουν την ιεραρχία με ποινικές κυρώσεις για τη διοργάνωση αυτών των λαοσυνάξεων. Φαίνεται όμως ότι εδώ συμβαίνει αυτό το παράδοξο. Θεωρούν όλοι αυτοί ότι πολίτης με δικαίωμα λόγου, με δικαίωμα του συνέρχεστε, με δικαίωμα συμμετοχή στα κοινά, είναι μόνο όποιος έχει αντιεκκλησιαστικές και αντικληρικαλικές απόψεις. Όποιος δηλαδή είναι οπαδός του άθρησκου και λαϊκού κράτους. Ούτε λίγο, ούτε πολύ. Μερικοί θεωρούν ότι όποιος είναι πιστός ή έστω όποιος δέχεται ότι η Εκκλησία μπορεί να έχει άποψη, δεν είναι πολίτης ή μάλλον είναι πολίτης δεύτερης κατηγορίας. Τους καλούμε και τους παρακαλούμε να καταλάβουν ότι όσοι συγκεντρώθηκαν εδώ σήμερα και είναι πολλές εκατοντάδες χιλιάδων, δεν είναι πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Ότι όλος αυτός ο λαός που έχει κατακλείσει το κέντρο της πρωτεύουσας και εκείνος που κατέκλεισε πριν μια εβδομάδα το κέντρο της Θεσσαλονίκης είναι πολίτες με δικαίωμα στην πίστη, με δικαίωμα στη γνώση, με δικαίωμα στη γνώμη στο παρόν και στο μέλλον αυτού του τόπου. Το βασικό τους επιχείρημα
είναι ότι δεν μπορεί να υπάρχει συγκυβέρνηση ανάμεσα στην πολιτεία και στην Εκκλησία. Ας μη φοβούνται, κανένας δεν αμφισβητεί την εξουσία και την αρμοδιότητα των κρατικών οργάνων. Οι κίνδυνοι κατά της πολιτικής εξουσίας δεν προέρχονται σε καμιά περίπτωση από το πνευματικό και ηθικό λόγο της Εκκλησίας. Παρακολουθούμε με οδύνη να ανοίγει εκ του μειόντος ένα δήθεν ιδεολογικό μέτωπο μεταξύ διαφωτιστών και αντιδιαφωτιστών. Εμείς είμαστε και κηρυγμένοι υπέρ του διαλόγου. Εμείς φερόμαστε δημοκρατικά και χριστιανικά. Θέλουμε το διάλογο και προσφέρουμε το χέρι μας για να αρχίσει αυτός ο διάλογος. Αλλά υπάρχουν οπωσδήποτε εκκρεμεί θέματα μεταξύ Εκκλησίας και πολιτείας για τα οποία είμαστε πρόθυμοι να κάνουμε διάλογο και θα τον κάνουμε το διάλογο αυτόν. Αλλά απόψε εμείς ζητάμε διάλογο για τις ταυτότητες, διάλογο για το θρήσκευμα εις τις ταυτότητες. Μερικοί λοιπόν, επαναλαμβάνω, δημιουργούν ένα δήθεν ιδεολογικό μέτωπο ανάμεσα σε διαφωτιστές και αντιδιαφωτιστές. Στην αυγή του 21ου αιώνα κάποιοι δείχνουν να αγνοούν παντελώς την ιστορία του 18ου και του 19ου αιώνα στον τόπο αυτόν. Γιατί αν ήξεραν ιστορία θα εγνώριζαν ότι σε ορθόδοξους κληρικούς οφείλεται η εισαγωγή και καλλιέργεια των γραμμάτων και των προοδευτικών αρχών στην Ελλάδα. Δεν αρκούνται όμως μόνο σε αυτό. Τώρα επιτίθενται συλλήβδιν κατά των κληρικών και ιδίως κατά του σώματος των Ορθοδόξων Επισκόπων. Όταν το ράσο ανεμίζει, η νίκη είναι βεβαία. Το επιβεβαιώνει η ιστορία μας. Το αποδεικνύει η σημερινή παλαϊκή συμμετοχή σας σε αυτήν εδώ την εκδήλωση. Λυπούμε γιατί ανάμεσα σε αυτούς που υβρίζουν καπηλικότατα τους ιεράρχες της Εκκλησίας μας βρίσκονται και κάποιοι που δεν σέβονται το αξίωμά τους και μάλιστα αξίωμα που είναι συνυφασμένο με έναν μεσολαβητικό υποτίθεται ρόλο και όχι εμπριστικό. Ας είναι η Εκκλησία όλους τους συγχωρεί, όλους τους αγαπά και για όλους προσεύχεται. Και αυτοί που μας υβρίζουν, και αυτοί που μας διώκουν, και αυτοί που μας στενοχωρούν, είναι και αυτοί παιδιά της Εκκλησίας, είναι και αυτοί παιδιά του Θεού. Γι' αυτό προσευχόμαστε για αυτούς, να τους φωτίσει ο Θεός, να εγκαταλείψουν τη στήρα τακτική τους. Όλες αυτές τις ημέρες
άνοιξαν οι πύλες του Άδου και ελέγχθησαν από στόματα και από γραφίδες πράγματα απρεπή και βαριά, γεμάτα από μίσος και περιφρόνηση, γεμάτα από προκατάληψη και εμπάθεια, γεμάτα από υπεροψία και κακότητα. Επεστράτευσαν από τις ύβρις μέχρι τις απειλές. Για μένα έφτασαν στην αιχμή του παραλυρήματος να πούνε ότι πρέπει να εξοριστώ από την πατρίδα. Έφτασαν στο επέσχυτο σημείο να γράψουν σε πρωτοσέλιδο εφημερίδος ότι ο Χριστόδουλος είναι επικίνδυνος για το έθνος. Αντιπαρέρχομαι με εσωτερική καθαρότητα τις ύβρις και τις απειλές και συγχωρώ με μακροθυμία χριστιανική αυτούς που τις είπαν, αλλά και για σας είπανε, σας απεκάλεσαν μειοψηφία φανατικών. Και ξέρετε γιατί? Γιατί έχετε την τόλμη να υψώνετε τη φωνή σας και να διεκδικείτε το δίκιο σας. Συκοφάντησαν τις λαοσυνάξεις αυτές ως οχλοκρατικές εκδηλώσεις και σας είπαν ότι είστε ασύντακτος όχλος. Εμάς μας είπαν κάπηλους της θρησκείας, επειδή θεωρήσαμε χρέος μας να τεθούμε επικεφαλής λαέ του Θεού και να διαμαρτυρηθούμε για όσα συμβαίνουν δίπλα μας. Η Εκκλησία είναι μεν μια πνευματική δύναμη, αλλά ταυτόχρονα είναι και μια μεγάλη λαϊκή δύναμη που προέρχεται από τον πιστό λαό της. Είμαστε μπροστά και όλοι εσείς από κοντά, λαός ενωμένος, ποτέ νικημένος. Ποιος μπορεί να αγνοήσει αυτή τη φωνή σας? Ποιος μπορεί να κλείσει μάτια και αυτιά από αυτό που βλέπουμε σήμερα όλοι εδώ? Τα βέλη τους στρέφονται επίσης κατά του Αρχιεπισκόπου και μιας ομάδας αρχιερέων για τους οποίους λένε ότι έχουμε τάχα πολιτικές βλέψεις και ότι διατυπώνουμε πολιτικό λόγο. Λυπάμαι γιατί κάποιοι πολιτικοί και ακαδημαϊκοί ταγοί δεν γνωρίζουν τι σημαίνει συνοδικό σύστημα της Εκκλησίας. Με αυτά που λένε δεν προσβάλλουν κάποια πρόσωπα, προσβάλλουν την Εκκλησία ως σώμα Χριστού και την ιστορική της σχέση με τον ελληνισμό. Όποιος και αν βρισκόταν στη θέση μας, όποιος και αν ήταν προκαθήμενος της Εκκλησίας, όποιος και αν ήταν μέλος της ιεραρχίας, θα είχε την ίδια με μας άποψη, θα αντιδρούσε και θα ενεργούσε όπως αντιδρούμε και ενεργούμε εμείς. Αυτό δεν έγινε και το 1987, για να αναφέρω μόνο ένα παράδειγμα. Γιατί τόση ανασφάλεια, γιατί τόσος εκνευρισμός, γιατί τόση έλλειψη εμπιστοσύνης στο αισθητήριο και στην κρίση του λαού? Όταν είστε μαζί μας, αισθανόμαστε δύναμη
την οποία αντλούμε από το Θεό και από το λαό. Ερωτώ, είναι ανεπίτρεπτος, είναι πολιτικός λόγος με την έννοια του υπέρ της αξιοπρέπειας και της ιστορικής προοπτικής αυτού του τόπου του λόγος? Είναι απειγορευμένος ως πολιτικός δήθεν ο λόγος υπέρ των πτωχών, υπέρ των αδυνάτων, υπέρ των αδικουμένων, υπέρ των πασχόντων, των ταπεινών και καταφρονεμένων? Ο λόγος για την ιστορική μνήμη, για την κοινωνική συνοχή και αλληλεγγύη, ο λόγος για τη φιλανθρωπία και την γενεοδωρία, ο λόγος για την ελπίδα είναι λόγος, όπως τον λένε, πολιτικός? Είναι πολιτικός ο λόγος για την οικογένεια, ο λόγος για την παιδεία, ο λόγος για την νεολαία, ο λόγος για τα ναρκωτικά, ο λόγος για τα εθνικά μας θέματα είναι λόγος πολιτικός εντός εισαγωγικών? Τους πληροφορούμε ότι αυτός ο λόγος είναι απόλυτα εκκλησιαστικός και πατερικός, δηλαδή λόγος ανθρώπινος, λόγος απλός. Αν όμως ένας τέτοιος λόγος δεν αρθρώνεται από την Εκκλησία, τότε τι πρέπει να λέει και τι πρέπει να κάνει η Εκκλησία? Θα τους βόλευε πολύ η Εκκλησία να ήταν περιορισμένη μόνο μέσα στους τοίχους των ναών. Και εμείς δεν υποβαθμίζουμε τη λειτουργική και λατρευτική μας ζωή, αλλά και δεν περιορίζουμε τα ενδιαφέροντά μας μόνο στην ψυχή του ανθρώπου, αλλά και στο σώμα του και στις κοινωνικές του ανάγκες, γιατί η Εκκλησία είναι μαζί με το λαό και αναγνωρίζει στον κάθε άνθρωπο όχι μόνο πνεύμα, αλλά και ύλη, αλλά και σάρκα, υπέρ της οποίας μάχεται και αγωνίζεται. Δεν επιθυμούμε κοσμική δόξα και δεν θέλουμε κανενός είδους συγκυβέρνηση, ούτε καν μερίδιο κοσμικής εξουσίας. Το ράσο και του πιο φτωχού παπά είναι ανώτερο και από αυτή την αυτοκρατορική αλουργίδα. Τη μεγαλύτερη δόξα και τη μεγαλύτερη τιμή εμείς οι κληρικοί τη νιώθουμε όταν βαστάμε στα χέρια μας το σώμα και το αίμα του Χριστού μας. Αλλά παράλληλα νιώθουμε και μια βαριά ευθύνη για το γένος μας. Αυτό δεν είναι διεκδίκηση εξουσίας, είναι ευθύνη και βάρος ιστορικό που συνοδεύεται από θυσίες και από μαρτύρια. Ας μάθουν λοιπόν όσοι δεν μπορούν ή δεν θέλουν να κατανοήσουν και ιδίως να βιώσουν την ορθόδοξη παράδοσή μας, ότι τίποτε δεν είναι πιο σύγχρονο από την αγάπη, από την επιοίκεια, από τη συγχώρηση, την παρηγορία, την προσδοκία και την ελπίδα της Αναστάσεως. Εμείς που μαζευτήκαμε σήμερα εδώ γνωρίζουμε και νιώθουμε τι θα πει η μικρή λειτουργική φράση «Ειρήνη ημίν». Εμείς που μαζευτήκαμε εδώ γνωρίζουμε τι θα πει και τι σημαίνει η επίσης λειτουργική φράση «Άνω σχόμεν τας καρδίας». Το ζήτημα των ταυτοτήτων και της αφαίρεσης του θρησκεύματος μας το θεωρούμε σημαντική σπουδαιότητος ζήτημα. Γι' αυτό και διαμαρτυρόμαστε. Δεν τρέφουμε αυταπάτες
ούτε διώκουμε χήμερες. Δεν προσδίδουμε στο θέμα αυτό διαστάσεις που τάχα δεν έχει. Δεν τραγικοποιούμε τα πράγματα. Στον αποκλεισμό από τις νέες ταυτότητες του θρησκεύματος που υπάρχει γραμμένο εδώ και 85 περίπου χρόνια, βλέπουμε μπροστά μας την επιχείρηση να εξοβελιστούν σιγά σιγά από τη δημόσια ζωή ένα προς ένα όλα τα στοιχεία της θρησκευτικότητός μας, ώστε να φτάσουμε σταδιακά στο θρησκευτικό αποχρωματισμό της κοινωνίας. Σήμερα βγαίνει το θρήσκευμα από τις ταυτότητες. Αύριο βγαίνουν τα θρησκευτικά από το σχολείο. Την άλλη βγαίνει ο σταυρός από τη σημαία. Την παράλληλη βγαίνουν οι ιερές εικόνες από τα δημόσια καταστήματα. Θα επιβληθεί υποχρεωτικός ο πολιτικός γάμος. Θα υποβαθμιστεί η Εκκλησία στο επίπεδο ιδιωτικής φύσεως θεσμού. Θα αποχριστιανιστεί ο δημόσιος βίος. Δεν είναι δύσκολο από όσα γράφονται χωρίς να διαψεύδονται να συναυθούν και τα αναγκαία επακόλουθα. Από αυτής της απόψεως η διαγραφή του θρησκεύματος από τις ταυτότητες θίγει την πίστη μας. Μέχρι τώρα συνέβησαν και αρκετά άλλα, για τα οποία αν και υψώσαμε φωνή διαμαρτυρίας δεν εισακουστήκαμε. Τώρα βγάζουνε και το θρήσκευμα από τις ταυτότητες. Όχι, φτάνει πια. Διερωτάται κάθε λογικός και απλός άνθρωπος και λέει: γιατί βγαίνει το θρήσκευμα από τις ταυτότητες? Και παίρνει ως απάντηση νομικά επιχειρήματα. Αλλά το θέμα δεν είναι μόνο νομικό. Έχει και άλλες διαστάσεις που δεν μπορεί να αγνοηθούν. Είμαστε μια μικρή θρησκευτική μειονότητα μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και θέλουμε στην εθνική μας ταυτότητα να δείχνουμε και να ομολογούμε την ορθόδοξη πίστη μας. Γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος να μας το αρνούνται. Αλλά και η νομική πλευρά δεν είναι όπως μας τη λένε. Και επιτρέψατε μου με λίγα λόγια να σας εξηγήσω το νομικό μέρος. Πρώτα, σήμερα ισχύει ο νόμος 1988 του 1991. Αυτός ο νόμος λέει ότι στις ταυτότητες πρέπει υποχρεωτικά να καταγράφεται το θρήσκευμα. Άρα ο νόμος υπάρχει έως ότου αλλάξει, αλλά τώρα υπάρχει και ο νόμος αυτός μπορεί να εφαρμοστεί. Αλλά επεστρατεύει η αρχή προστασίας του πολίτη από την επεξεργασία προσωπικών ευαίσθητων δεδομένων. Ήρθε λοιπόν η αρχή και απεφάνθη ότι ο νόμος αυτός είναι αντισυνταγματικός και επομένως δεν πρέπει να εφαρμοστεί. Αλλά ποια είναι η αρχή η οποία αναλαμβάνει να υποκαταστήσει τη Βουλή? Ποια είναι η αρχή που αναλαμβάνει να υποκαταστήσει τα δικαστήρια και τον πρόεδρο της Δημοκρατίας? Γιατί σύμφωνα με το Σύνταγμα την αντισυνταγματικότητα των νόμων μόνον
μόνο η Βουλή μπορεί να κηρύξει, μόνο τα δικαστήρια μπορούν να κηρύξουν, μόνο ο Πρόεδρος μπορεί να επισημάνει. Αλλά η αρχή έκρινε ως αντισυνταγματικό αυτό το νόμο, γιατί στηρίχθηκε σε ένα νεότερο νόμο, το νόμο 2472 του 1997. Και τι λέει αυτός ο νόμος? Αυτός ο νόμος λέει ότι για τα ευαίσθητα προσωπικά στοιχεία δεν μπορεί να γίνει αναγραφή σε δημόσιο κείμενο και ότι το θρήσκευμα υπάγεται σε αυτά τα στοιχεία. Αλλά έκανε η αρχή ότι δεν πρόσεξε ότι παρακάτω στον ίδιο νόμο εισάγονται εξαιρέσεις στον κανόνα. Ο κανόνας λέει προσωπικά ευαίσθητα γεγονότα, στοιχεία δεν καταχωρίζονται. Καταχωρίζονται όμως κατ' εξαίρεση όταν αυτός ο οποίος είναι ενδιαφερόμενος για τον εαυτόν του συμφωνεί στο να γραφούν τα στοιχεία του αυτά. Άρα ο ίδιος αυτός νόμος εισάγει την προαιρετική αναγραφή του θρησκεύματος. Είναι η λύση την οποία έχουμε προτείνει εμείς ως Εκκλησία, εγκαταλείψαντες την αρχική μας τοποθέτηση να είναι υποχρεωτική η καταγραφή. Και το εκάναμε αυτό εκ λόγων σεβασμού προς εκείνους τους συμπολίτες μας που για διαφόρους λόγους δεν θέλουν να καταγράψουν τη θρησκεία τους. Όμως η κυβέρνηση, ενώ μας υπεσχέθη ότι θα συζητήσει μαζί μας το ζήτημα, τελικά μας αγνόησε και προχώρησε στην εξαγγελία και στην απόφαση μιας ρύθμισης, χωρίς να ακούσει τις απόψεις μας, χωρίς να ακούσουμε εμείς τις απόψεις της. Και ανταυτού βρεθήκαμε πρώτε τελεσμένων. Αλλά οι αποφάσεις της αρχής δεν είναι θέσπατα. Η Εκκλησία έχει μαζί της τη γνώμη πολλών έγκριτων νομομαθών, σύμφωνα με την οποία η προαιρετική αναγραφή του θρησκεύματος δεν είναι αντισυνταγματική. Εδώ τώρα το ζήτημα συγκεντρώνεται στο ύφος της κρατικής εξουσίας, στη μέθοδο, στην περιφρόνηση, όχι μόνο της Εκκλησίας και της ιεραρχίας, αλλά και του λαού του Θεού. Πρόκειται για την περιφρόνηση προς τη γνώμη πολλών πολιτών, προς τη ζώσα και βιωμένη παράδοση του τόπου, δηλαδή προς την ιδιοσυστασία του και προς την ενεργό ιστορική του συνείδηση. Επικαλούνται και την Ευρωπαϊκή Ένωση για την αποβολή του θρησκεύματος από τις ταυτότητες. Τελούν σε πλάνη, διότι ποτέ η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έδωσε οδηγία να βγει το θρήσκευμα. Μάλιστα, τελευταία επανέλαβε τόσο η Κομισιόν όσο και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ότι το θέμα του τι θα περιλαμβάνουν οι ταυτότητες ανήκει στην αποκλειστική αρμοδιότητα των κυβερνήσεων των κρατών μελών και προσέθεσε η τυχόν αναγραφή του θρησκεύματος δεν παραβιάζει την Ευρωπαϊκή Σύμβαση των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Τι έχουν τώρα να πούνε οι νομομαθείς της αρχής που παρέσυραν την κυβέρνηση? Μας ερωτούν ακόμα γιατί ενώ στα διαβατήρια δεν υπάρχει το θρήσκευμα και εμείς δεν διαμαρτυρόμαστε. Απαντάμε, ποτέ στα διαβατήρια δεν υπήρχε το θρήσκευμα. Άλλο είναι κάτι τι να μην υπάρχει και άλλο είναι κάτι να υπάρχει και να το ξεχρεμάς και να το πετάς και να το περιφρονείς και να το βγάζεις έξω.
Στην Ελλάδα, μια χώρα δημοκρατική και με μακρά ελληνοορθόδοξη παράδοση, ποτέ δεν ευδοκίμησε ο ρατσισμός, η μυσαλλοδοξία και οι διακρίσεις σε βάρος των αδυνάτων. Το λέγω αυτό γιατί επιστρατεύεται το επιχείρημα ότι δεν πρέπει να υπάρχει το θρήσκευμα στις ταυτότητες για να μην καταπιέζονται τάχα οι μειονότητες. Αναφέρονται διαρκώς σε διάφορα ζητήματα που αφορούν τη θρησκευτική ελευθερία των ετεροδόξων και των αλλοθρήσκων. Εμείς τους λέμε, στην Ελλάδα ισχύει όχι μόνο ανεξιθρησκεία, αλλά και πλήρης θρησκευτική ελευθερία, της οποίας απολαμβάνουμε εμείς οι Ορθόδοξοι, οι Ετερόδοξοι, αλλά και οι οπαδοί όλων των γνωστών θρησκειών. Και έρχομαι και σε ένα ακόμα άλλο επιχείρημα. Η Ελλάδα είναι συνώνυμη και της Ορθοδοξίας και της ελευθερίας. Εδώ γεννήθηκε η έννοια της ελευθερίας και εδώ ο λαός μας για την ελευθερία έχει υποστεί θυσίες επί θυσιών και έχει σταυρωθεί επάνω στο σταυρό του εθνικού του χρέους. Ένας άλλος ισχυρισμός των επικριτών μας είναι ότι οφείλουμε οι πάντες υπακοή στους νόμους. Όντως, οφείλουμε όλοι υπακοή στους νόμους και εμείς πρώτοι είμαστε νομοταγείς και εκπληρώνουμε τις υποχρεώσεις μας προς την πολιτεία με αφοσίωση και με αυταπάρνηση. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι οι νόμοι είναι αμετάβλητοι, ότι μπορούν να παρερμηνεύονται. Από την ιστορία μας ανασύρω ένα περιστατικό. Το 362 π.Χ. οι Σπαρτιάτε νικήθηκαν από τον Επαμινόνδα στη μάχη της Μαντινίας. Τότε ο στρατός των Λακεδαιμονίων υπεχώρησε. Ο νόμος που ίσχυε στη Σπάρτη έλεγε «Απαγορεύεται η υποχώρηση, ή θα νικήσεις ή θα φωνευθείς». Και όταν γύρισε ο στρατός πίσω, τότε έγινε σκέψεις να εισαχθούν οι στρατιώτες στο στρατοδικείο για να καταδικαστούν εις θάνατον. Και τότε οι πρόκριτοι της Σπάρτης απεφάσισαν και είπαν «Εόμεν τους νόμους καθεύδιν, αφήστε τους νόμους να κοιμούνται, γιατί δεν μπορεί να τιμωρήσουμε όλο το στρατό, γιατί δεν μπορεί να εφαρμοστεί ένας τέτοιος νόμος, ο οποίος στην προκείμενη περίπτωση θα είναι άδικος. Άδικος είναι και ο νόμος αυτός, ή μάλλον η απόφαση της κυβέρνησης για να εξοβελιστεί το θρήσκευμα από τις ταυτότητες. Γι' αυτό λέμε, εόμεν τους νόμους καθεύδει. Το μείζον συμφέρον του λαού αυτού αυτή τη στιγμή είναι να μην εφαρμοστούν αυτά, για να ησυχάσει ο λαός, για να ξαναβρει την ηρεμία του, για να ξαναέρθει στην ευλογημένη πατρίδα μας η ειρήνη και η τάξη. Εμείς οι κληρικοί δεν κηρύσσουμε ποτέ επανάσταση παρά μόνον όταν το έθνος κινδυνεύει. Εμείς οι κληρικοί είμαστε συντεταγμένοι πολίτες και δεν επιτρέπουμε σε κανέναν να μας υβρίζει ότι δεν έχουμε οικογένειες και ότι για την πατρίδα δεν κάναμε τίποτε. Οι παπάδες μας, που κατά το 90% είναι έγγαμοι παπάδες, έχουν ωραίες
οικογένειες έχουν προσφέρει στην κοινωνία παιδιά πολλά, τα οποία έχουν θυσιαστεί για αυτή την πατρίδα. Και αν θέλουν όσοι αμφισβητούν τον πατριωτισμό μας, είμαστε έτοιμοι να γεμίσουμε ένα τσουβάλι από τα αριστεία Ανδρείας που κοσμούνε τα στήθη των παπάδων μας και να τους τα στείλουμε να τα δούνε για να πιστούν το τι έχει προσφέρει σε αυτόν τον τόπο ο ιερός μας κλήρος. Είναι αδικία να συκοφαντείται ασύστολα όλος ο ιερός μας κλήρος. Οι ιεράρχες μας και όλος ο κόσμος της Εκκλησίας, επιτέλους, άμα τα έχετε με το Χριστόδουλο να βρίσετε και όχι τους παπάδες. Γιατί σε αυτόν τον τόπο παπάδες, δεσποτάδες και λαός είμαστε ένα. Και από αυτή τη συνάφεια προέρχεται και η αξίωσή μας να μην διασπαστεί η ενότητα και συνεργασία μας με το κράτος, με την κοινωνία, με το έθνος, που δεν είναι αποτέλεσμα εθνοφιλετικών ιδεολογιών, ούτε ολιγοπιστίας ή ανασφάλειας των κειμένων της Εκκλησίας. Είναι η φυσική απόρρεια της θεολογίας της ενσαρκώσεως, όπως αυτή διατυπώθηκε στην Τετάρτη εν Χαλκιδόνη Οικουμενική Σύνοδο, δηλαδή της ενώσεως των δύο εν Χριστώ φύσεων. Οι θειασότες του χωρισμού επισύουν το φάσμα ότι τάχα η Ελλάδα είναι η μοναδική χώρα της Ευρώπης που έχει κρατική εκκλησία. Και εμείς απαντούμε, δεν λέτε την αλήθεια. Πρώτα-πρώτα στην Ελλάδα η εκκλησία δεν είναι κρατική. Είναι θεσμός και οργανισμός αυτοδιοίκητος μέσα εις το κράτος. Όμως στην Ευρώπη υπάρχουν κρατικές εκκλησίες. Στη Μεγάλη Βρετανία, στη Δανία, στην Ισπανία, στην Νορβηγία και στη Σουηδία οι εκκλησίες είναι κρατικές. Γιατί δεν τα λένε αυτά στο λαό μας και γιατί θέλουν να δημιουργούν αντιεκκλησιαστικό κλίμα? Το ψέμα μία-δύο θα περάσει, μετά θα αποκαλυφθεί και δεν θα βρίσκουνε τρύπα για να χωθούνε μέσα αυτοί που τα λένε. Η Ελλάδα είναι πράγματι συνώνυμη με την Ορθοδοξία. Το ζει αυτό ο λαός μας κάθε μέρα στη ζωή του και κανένας, επαναλαμβάνω, δεν μπορεί να διασπάσει αυτό το δίδυμο που υπάρχει ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Ορθοδοξία, ανάμεσα στους νεοέλληνες και στην Εκκλησία τους. Γι' αυτό εμείς εξακολουθούμε να ζητάμε το διάλογο με την κυβέρνηση και ο κύριος Πρωθυπουργός δεν έπρεπε να περιφρονήσει την Εκκλησία και να αρνηθεί ο ίδιος να συναντηθεί μαζί της. Ας στέρξει να συζητήσει μαζί μας το ζήτημα των ταυτοτήτων. Εδώ και τώρα διάλογο απαιτεί ο λαός και όταν ο λαός ζητάει, ποιος μπορεί να το περιφρονεί? Πιστέ και ευλογημένε λαέ του Θεού, ένα βαθύ κοινωνικό ρήγμα αρχίζει να δημιουργείται εξαιτίας όλων αυτών που σας ανέπτυξα και το ρήγμα αυτό πρέπει επιγόντως να κλείσει.
Οι καιροί είναι δύσκολοι για την πατρίδα μας. Η Εκκλησία είναι χώρος αγάπης, που είναι το βασικό στοιχείο της κοινωνικής συνοχής. Και όλοι εμείς οι ποιμένες θλιβόμεθα για τη δυσάρεστη αυτή εξέλιξη. Σήμερα όμως ο λόγος αυτός είναι υπέρ της ευσεβίας. Γι' αυτό ήρθαμε εδώ. Γι' αυτό μυριόστομη φωνή αφήνουμε να βγει από τα κατάβαθα της ψυχής μας. Και η φωνή αυτή έχει δύο αποδέκτες. Ο ένας είναι η εξουσία και οι φορείς της. Προς αυτούς με ταπείνωση και υπευθυνότητα λέμε: μη επιμένετε σε μια απόφαση που βλάπτει το έθνος και μη σκέπτεστε κακά για την Εκκλησία μας. Δεν εκθέτουμε τη χώρα σε πικρά σχόλια, δεν αρνούμεθα την πρόοδο, δεν είμαστε οπισθοδρομικοί, ούτε φανατικοί, αλλά και δεν δεχόμαστε να παραιτηθούμε από τα ιερότερα πιστεύματά μας. Ο λαός μας δεν έχει ανάγκη ενός εξυγχρονισμού που περνάει μέσα από την απάρνηση της πνευματικής του ταυτότητας. Σας παρακαλούμε να αναθεωρήσετε τις αποφάσεις σας που στοχεύουν στην απομάκρυση και στην απόθυση της μητέρας Εκκλησίας από τα παιδιά της και να πάψετε να μας βλέπετε ως αντιπάλους σας που πρέπει να μας εξουδετερώσετε. Δεν μαχόμαστε για ιδιωτελή συμφέροντα. Δεν έχουμε πολιτικές βλέψεις. Μέχρι σήμερα σε όλα είμαστε μαζί με την πολιτεία, με διακριτούς ρόλους ο καθένας. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η Εκκλησία είναι δούλη του Καίσαρα. Πορευόμαστε αντάμα ως δύο κουπιά στην ίδια βάρκα. Συμβάλλουμε κατά το ποιμαντικό μας μέρος στην πρόοδο και στην ανάπτυξη του λαού μας μέσα στην Ευρώπη. Συγχαίρουμε για τις επιτυχίες σας, όπως αυτή της εισόδου μας στην ΟΝΕ, και σε όλα αυτά πιστεύουμε ότι είναι απολύτως συμβατή η πίστη και η παράδοσή μας. Είμαστε βέβαιοι ότι σε αυτά και εσείς συμφωνείτε. Το ξέρουμε. Δεν αντιπολιτευόμαστε αυτή τη στιγμή ούτε το ΠΑΣΟΚ, ούτε την κυβέρνησή του. Απλώς διαμαρτυρόμαστε για μια συγκεκριμένη κυβερνητική απόφαση. Σε όλα τα άλλα συμπλέουμε για το καλό της Ελλάδος και για το καλό της πατρίδος. Δεν θέλουμε να σας θίξουμε σε τίποτε. Δεν επιζητούμε τις δάφνες του νικητή. Δεν αποδεχόμαστε το ρόλο του κίνσορα. Ως πνευματικοί πατέρες και δικοί σας πατέρες σας απευθύνουμε το λόγο της δικαιοσύνης. Έχετε ασφαλώς κι εσείς τις ίδιες με εμάς ευαισθησίες. Ας τις ενώσουμε για να βγούμε από το αδιέξοδο. Ζητούμε να ανοίξει ο διάβλος της επικοινωνίας και του διαλόγου για αυτό το πολύ σοβαρό θέμα, για το οποίο ο λαός μας δείχνει ζωηρό ενδιαφέρον. Μη παραθεωρείτε τη γνώμη του λαού και μη περιφρονείτε τους χριστιανούς, κατατάσσοντάς τους στην κατηγορία πολιτών δεύτερης κατηγορίας. Ρίξτε απόψε μια ματιά εδώ, να δείτε ποιοι έχουν έλθει μαζί μας. Δεν είναι μόνο γέροντες και γερόντισσες, τους οποίους εμείς μεν τιμούμε, ενώ ενδέχεται άλλοι να τους απορρίπτουν. Είναι και πολλοί άλλοι όριμοι άνθρωποι, καθώς πρέπει άνθρωποι, νοικοκυρέοι άνθρωποι, μορφωμένοι επιστήμονες, σημαντικοί, και είναι και νέοι, μυριάδες νέοι,
που με το σφρίγος τους δίνουν ένα ξεχωριστό τόνο στη σύναξή μας. Είναι και αυτή της απαρέσκειάς σας. Μη επιτρέπετε να δηλητηριάζεται άλλο η ατμόσφαιρα στην πατρίδα μας. Γιατί απογοητεύεται έναν ολόκληρο λαό, θίγοντάς του ό,τι ιερότερο και πολυτιμότερο έχει. Ακούστε τις φωνές των φρονίμων που είναι και κοντά σας και μέσα στα όργανά σας, οι οποίοι σας υποδεικνύουν το λάθος που εκάνατε. Αν δεν αμφιβάλλετε ότι ο λαός απαιτεί να αναγράφεται προαιρετικά το θρήσκευμά του στις ταυτότητες, η Ιερά Σύνοδος της Ιεραρχίας και η διαρκής Ιερά Σύνοδος θα αποφασίσουν να συγκεντρωθούν εκατομμύρια υπογραφών υπέρ της προαιρετικής αναγραφής του θρησκεύματος, τις οποίες υπογραφές η Ιεραρχία θα επιδώσει στη Βουλή των Ελλήνων και στον κύριο Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Αυτή τη φωνή του λαού ποιος θα την αγνοήσει? Εμείς πάντως σεβόμαστε τη θέληση και την εξουσία του λαού. Και ο άλλος αποδέχτης του λόγου μας είσαι εσύ, πιστέ ελληνικέ λαέ. Κράτα γερά μέσα σου τα ζώπηρα της πίστεως που παρέλαβες από τους γονείς σου. Η Ελλάδα είναι η χώρα των μεγάλων αγώνων για την κατήσχηση των μεγάλων ιδανικών. Μη αφήσεις τη χώρα σου να χάσει το χαρακτήρα της και να μετατραπεί σε μάζα ανθρώπων χωρίς συνείδηση, χωρίς εθνικότητα και χωρίς ταυτότητα. Μέσα σε αυτή τη μάζα κινδυνεύεις να γίνεις ένα νούμερο, ένας αριθμός, να χάσεις την ελευθερία της προσωπικότητάς σου. Αδελφοί, μείνατε εδραίοι και αμετακίνητοι σε όσα μάθατε και σε όσα επιστώθητε. Μείνατε σταθεροί στην πίστη και στα ιδανικά του γένους. Αυτό είναι το χρέος μας. Αυτό μας διδάσκουν οι Άγιοι μας. Η Ιεραρχία απέδειξε και προς τους πλέον ολιγόπιστους ότι ποιμένη με ιστορική ευθύνη και με πνευματική ενάργεια το λαό του Θεού. Θα συνεχίσουμε έτσι, κλήρος και λαός μαζί, θα πορευτούμε την οδό της σωτηρίας. Όλοι μαζί θα παρακολουθούμε τις εξελίξεις και εμείς ως Ιεραρχία θα σας ενημερώνουμε τακτικά. Σας καλώ όλους να είμαστε με πολλή προσευχή και με περισσή αγάπη. Στο μεν καλός, αδελφοί. Η Εκκλησία στα 2.000 χρόνια της ιστορίας της έχει αντιμετωπίσει πολλές δυσκολίες και δοκιμασίες, αλλά από όλες βγήκε νικήτρια. Εδώ κοντά μας σήμερα έχουμε το ιστορικό, το περιώνυμο, το συγκλονιστικό λάβαρο της Επαναστάσεως του 21. Είναι το λάβαρο της ελευθερίας μας που το έφερε εδώ ο ηγούμενος της Αγίας Λαύρας με την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Καλαβρίτων και Αιγιαλίας. Είναι το λάβαρο που μας εμπνέει, που εμπνέει όλους τους Έλληνες όσοι πιστεύουμε στην Ελλάδα. Δεν εμπνέει όσους έχουν τα μάτια τους στραμμένα αλλού. Αλλά εμείς είμαστε εδώ
και εμπνεόμαστε από αυτό το ιερό σύμβολο ενώπιον του οποίου οι πατέρες μας ορκίστηκαν να ελευθερώσουν αυτόν τον τόπο. Ευχαριστώ θερμά τους πατριάρχες και προκαθημένους των Αγιωτάτων ανά τον κόσμο Ορθοδόξων Εκκλησιών που μας εξέφρασαν γραπτός τη συμπαράστασή τους και μερικοί εξ αυτών μας έστειλαν και εκπροσώπους των εδώ. Είναι εδώ μαζί μας εκπρόσωποι από τα πατριαρχία μας, τα ελληνικά, της Αλεξανδρίας, των Ιεροσολύμων, από τη Σερβία. Είναι εδώ εκπρόσωποι της Ορθοδόξου Εκκλησίας της Λεβεντογένας Κρήτης. Είναι εδώ, βλέπω, άνθρωποι που ήρθαν από τη Ρόδο, από την Κάλυμνο, από τη Ζάκυνθο, από όλο την ελληνική πατρίδα. Είναι όλοι εδώ για να δώσουμε το παρόν μας. Ευχαριστώ από τη θέση αυτή το σεβασμιότατο και σαριανής κύριο Δανιήλ, ο οποίος είχε την ευθύνη του συντονισμού για την προετοιμασία αυτής της λαοσύναξης, καθώς επίσης και τους σεβασμιωτάτους που αποτελούσαν την Επιτροπή Οργάνωσης, τον σεβασμιότατο Νέας Μύρνης Αγαθάγγελο, Αττικής Παντελεήμονα, Περιστερίου Χρυσόστομο, Ναυπάπτου Ιερόθεο και Δημητριάδος Ιγνάτιο. Ευχαριστώ τους σεβασμιωτάτους ιεράρχας της Κεντρικής, της Νοτίου και της Νησιωτικής Ελλάδας, αλλά και των άλλων περιοχών από το Βορρά, που σήμερα είναι εδώ μαζί μας όλη σχεδόν η ιεραρχία, που μας δείχνουν τον πόνο και την αγωνία τους, και όλους τους συνεργάτες τους που ανέλαβαν να μεταφέρουν στην Αθήνα πιστούς χριστιανούς με διάφορα μεταφορικά μέσα. Ευχαριστώ τους αγιορείτες μοναχούς, την Τριμελή Επιτροπή Αγιορειτών Πατέρων που είναι εδώ μαζί μας, παίρνοντάς μας την χάρη και την ευλογία της Παναγίας άξιον εστίν από το Άγιον Όρος. Ευχαριστώ τους μοναχούς και τις μοναχές μας που κι αυτοί ήρθαν εδώ σε αυτή τη λαοσύναξη. Ευχαριστώ τους ιερείς μας που σαν καλοί ποιμένες κατά το λόγο του Κυρίου μας πάνε μπροστά και το λογικό πίμνιο ακολουθεί. Ευχαριστώ τους συνεργάτες της Εκκλησίας, τους καθηγητές των θεολογικών σχολών, τις ιεραποστολικές αδελφότητες, τους επιστήμονες, τους λογοτέχνες, καλλιτέχνες και επιχειρηματίες, τους εργαζόμενους που είναι όλοι εδώ. Ευχαριστώ τους πολιτικούς μας άνδρες που μας συμπαρίστανται από όλους τους χώρους, ιδιαίτερα εκείνους που αυτές τις ημέρες με τις συχνές εμφανίσεις τους στα ραδιόφωνα και στις τηλεοράσεις κράτησαν στους ώμους τους το βάρος της απόχρουσης, του ψεύδους και της απάτης, της αδικίας και της προκατάληψης. Τους αξίζει ένα χειροκρότημα. Ευχαριστώ εσάς, νέα παιδιά, καμάρια της Ελλάδος, που δίνετε ένα ξεχωριστό τόνο στη συγκέντρωσή μας και μας στηρίξατε από την αρχή στον αγώνα μας. Ευχαριστώ